Η ερευνητική ομάδα SenseLab Space Informatics του Πολυτεχνείου Κρήτης ασχολείται με αντικείμενα γεωπληροφορικής, δορυφορικής τηλεπισκόπησης, αλλά και με μη επανδρωμένα υπτάμενα οχήματα ή καλύτερα συστήματα, καθώς μπορούν να περιλαμβάνουν σύνθετα υλικά, λογισμικά, πολλαπλούς επεξεργαστές, συστήματα επικοινωνίας και πλοήγησης και διαφορετικούς αισθητήρες. Η συγκεκριμένη παρουσίαση αναφέρεται κυρίως σε μαθητές και περιλαμβάνει τη συνιστόσα των μη επανδρωμένων υπτάμενων οχημάτων ή κοινώς αναφερόμενων ως drones σε ερευνητικό επίπεδο, αλλά και σε σχέση με τις πολλαπλές τους εφαρμογές. Η ομάδα μας έχει κυρίως σκοπό να υλοποιεί λύσεις που βελτιώνουν οριζόντια τις δυνατότητες των drones και όχι να τα χρησιμοποιεί απλά ως πτυτικές μηχανές για να συλλέγουν δεδομένα και εικόνες. Έτσι, καθώς σχεδιάζουμε, κατασκευάζουμε και προγραμματίζουμε τα drones για να αντιμετωπίζουν τις εκάστοτε ερευνητικές ή πρακτικές προκλήσεις. Οι λύσεις μας εδώ και πολλά χρόνια έχουν εφαρμογή σε διαφορετικά αντικείμενα μελέτης, όπως εφαρμογές φωτογραμμετρικής αποτύπωσης και δημιουργίας τρισδιάστατων μοντέλων σε αρχαιολογικές ή πολεοδομικές εφαρμογές, εφαρμογές παρακολούθησης κίνησης μαζών ή κατολιστήσεων σε περιοχές εξκαφών ή ορυχεία, χαρτογράφηση περιοχών μετά από φυσικές καταστροφές για την αποτίμηση των επιπτώσεων. Εδώ, για παράδειγμα, βλέπουμε τη δημιουργία νέας παράκτιας αναδυόμενης γης από τη θάλασσα στη Νέα Ζηλανδία μετά από το μεγάλο σεισμό το 2017. Έρευνα και διάσωση τόσο στη θάλασσα όσο και σε χερσαίο περιβάλλον, όπως για παράδειγμα στη Λέσβο και το μεταναστευτικό. Αγροτικές εφαρμογές υποβοήθησης των αγροτών, εκτίμησης παραγωγής και ελέγχου των καλλιεργειών. Προστασία του περιβάλλοντος, της βιοποικιλότητας, προστασία του παράκτιου χώρου από απορρίμματα και πλαστικά. Αστικές εφαρμογές, αποτίμηση κίνησης, αναγνώριση πινακίδων οχημάτων, έλεγχος ατμοσφαιρικής ρύπανσης, έλεγχος ενεργειακής απόδοσης κτηρίων και δημιουργία χαρτών ιδιωτήτων, για παράδειγμα ρύπανσης σε πραγματικό χρόνο. Σε εφαρμογές επιτήρησης και ελέγχου κατασκευών, φωτοβολταϊκών πάρκων, αναμογεννητριών, αγωγών μεταφοράς και δικτύων ενέργειας, με θερμικές πολυφασματικές κάμερες και άλλους αισθητήρες. Ακόμα και στον προληπτικό έλεγχο τήρησης αποστάσεων λόγω της πανδημίας. Είδαμε κάποιες εφαρμογές, εκ των οποίων άλλες φαίνονται απλές και άλλες πιο σύνθετες. Οποιοςδήποτε μπορεί πλέον να αγοράσει, ακόμα και να κατασκευάσει ένα drone και να το χρησιμοποιήσει με πολλούς τρόπους. Αλλά τι προσφέρει πρακτικά ένα εργαστήριο στην καρδιά του αντικειμένου των μη επανδρωμένων οχημάτων? Η έρευνά μας αποσκοπεί στο να μετατρέψουμε τα drones σε πλήρως αυτόνομα συστήματα, δηλαδή να ενεργούν χωρίς την ανάγκη πιλότου ή σταθμού βάσης, να μπορούν να αποφασίζουν μόνα τους για την επόμενη τους ενέργεια, με σκοπό να επιτύχουν ένα ειδικό ή και γενικό σενάριο, όπως για παράδειγμα να βρουν έναν άνθρωπο που έχει χαθεί στο δάσος ή να χαρτογραφήσουν σε ομάδες μια επικίνδυνη περιοχή. Για να γίνουν αυτόνομα τα drones, οι αλγόριθμοι που υλοποιούμε εκτελούνται σε πραγματικό χρόνο και επί της πτήσης. Οι αλγόριθμοι μάθησης βοηθούν τα μη επανδρομένα να αναγνωρίζουν αντικείμενα που βλέπουν από την κάμερά τους, να πλοηγούνται χωρίς να προσκρούν σε εμπόδια, να χαρτογραφούν και να εξερευνούν νέα περιβάλλοντα χωρίς τη χρήση εξωτερικής βοήθειας, όπως για παράδειγμα τα συστήματα δορυφορικού εντοπισμού θέσης GNSS ή γνωστά σε όλους GPS. Έχουμε επίσης υλοποιήσει νέες μεθοδολογίες χαρτογράφησης ακριβίας ή και μεγάλης ταχύτητας, χρησιμοποιώντας άλλοτε ειδικούς στόχους και άλλοτε στοιχεία του περιβάλλοντος χώρου. Επίσης, υλοποιούμε συνεργατικές αρχιτεκτονικές μεταξύ διαφορετικών μη επανδρωμένων συστημάτων, επίγειων ή και υποθαλάσσιων. Για παράδειγμα, ένα επίγειο όχημα το οποίο κάνει μετρήσεις στο έδαφος μπορεί να επικοινωνεί με ένα drone το οποίο κάνει μετρήσεις στον αέρα για τις συνθήκες π.χ. σε ένα χωράφι και να δώσουν ένα ραντεβού. Αφού συναντηθούν, το επίγειο όχημα αναγνωρίζει, κινείται μόνο του και προσαρτάται κάτω από τον drone, το οποίο ως φορέας το μεταφέρει σε επόμενο χωράφι χωρίς ανθρώπινη παρέμβαση. Τέλος, μελετάμε αλγοριθμικά το συνδυασμό των δεδομένων από τα drones με δορυφορικά δεδομένα για τη συνδυαστική παρακολούθηση του πλανήτη. Φανταστείτε σε μια γωνιά της Γης, στην όμορφη Κρήτη, ότι υπάρχει ένα εργαστήριο το οποίο έχει καταφέρει τα τελευταία 5 χρόνια να σταθεί εισάξια απέναντι σε πολύ αξιόλογα πανεπιστήμια του κόσμου και να κερδίσει δεκάδες διεθνή βραβεία. Όπως το 2015, πρώτη θέση στην Ευρώπη στο Drones for Good στο Ντουμπάι μεταξύ 1017 ομάδων. Το 2016, πρώτη θέση διεθνώς από την Ευρωπαϊκή Εταιρεία Δορυφορικών Υπηρεσιών Θέσης, GSA, στη Μαδρίτη για ένα πρωτότυπο drone που βοηθά στη χαρτογράφηση ακριβίας. Το 2017, πρώτη θέση διεθνώς στο Copernicus Masters στην Εσθονία για ένα καινοτόμο σύστημα χωρικής ανάλυσης και οπτικοποίησης. Το 2018, πρώτη θέση στην Ευρώπη, MIT Enterprise Forum με το έργο Drones for Refugees στο Αμάν για υπηρεσίες έρευνας και διάσωσης. Το 2019, πρώτη θέση διεθνώς στο διαγωνισμό της Airbus σε αντικείμενα παρατήρησης της γης για την ασφάλεια των μαθητών στα σχολεία της Αφρικής. Τα αντικείμενα του εργαστηρίου SenseLab δεν περιορίζονται μόνο στα drones.
Η ομάδα ασχολείται με τα αντικείμενα της γεωπληροφορικής και των διαστημικών τεχνολογιών παρακολούθησης της γης και εντοπισμού θέσης. Υλοποιούνται δεκάδες ιδέες, προϊόντα και καινοτόμες λύσεις σε αντικείμενα υγείας, δημοκρατίας, εκπαίδευσης, ιστορίας, ακόμη και ψυχολογίας στην υπηρεσία των πολιτών, του περιβάλλοντος και εν γέννη της κοινωνίας. Τι θα λέγατε για παράδειγμα, αν μπορούσατε να ψάξετε το Google Earth για να βρείτε πιθανά σχηματισμένα σήματα SOS ανθρώπων που αναζητούν βοήθεια? Τι θα λέγατε αν φορούσατε αισθητήρες οι οποίοι θα προλάμβαναν ένα πιθανό πρόβλημα υγείας, ή αν το κινητό σας ειδοποιούσε να ελαττώσετε ταχύτητα για να προλάβει ένα πιθανό ατύχημα? Πώς ένα ρομποτικό αρθρόποδο σύστημα θα μπορούσε να βοηθήσει στην εξερεύνηση ενός χώρου μετά από ένα σεισμό? Ή πώς θα σας φαινόταν αν κάνατε το μάθημα της γεωγραφίας ή μαθαίνατε δύσκολες έννοιες φυσικής μέσα από ένα απτό σύστημα, παίζοντας με την άμμο ή μπαίνοντας σε έναν εικονικό χώρο? Η ομάδα SenseLab αποτελείται από δεκάδες ενθουσιώδεις φοιτητές και φίλους από όλες τις σχολές του Πολυτεχνείου Κρήτης και από αλλού, οι οποίοι με πολύ μεράκι, αφοσίωση και αγάπη στην πραγματική έρευνα δεν παρακολουθούν απλά τις τεχνολογικές εξελίξεις, αλλά ενίοτε τις προλαμβάνουν. Ούτε καν αποζητούν μία χρηματοδότηση, απλά προσφέρουν. Και αυτό είναι το μεγαλύτερό τους κέρδος, γιατί η προσφορά είναι από τα αγαθά που υπάρχουν σε αυθονία και εξαρτώνται κυρίως από εμάς. Οι τεχνολογικές εξελίξεις είναι ραγδαίες και αλλάζουν τον κόσμο μας, είτε θετικά είτε αρνητικά. Αλλά όσο υπάρχουν καρδιακοί ερευνητές να μας προστατεύουν, θα υπερισχύει και η ελπίδα ότι μπορούμε να συνδιαμορφώσουμε το μέλλον βασισμένοι σε αρχές, ευθύνη και σύνεση.